Γεια σας, ελπίζω να με ακούτε καλύτερα. Σας ακούμε, ναι. Λοιπόν. Ναι. Ελάτε, ελάτε τώρα. Εντάξει. Χθες είχαμε, όπως ξεκίνησα να λέω, είχαμε την συνάντηση με τον Υπουργό Υγείας. Τέθηκαν κάποια δεδομένα στο τραπέζι της συζήτησης, αναλύθηκαν κάποια στοιχεία από τον υπεύθυνο της ομάδας ηχθυμηλάτησης και ανταλλάξαμε απόψεις ως προς τα δεδομένα που βρισκόμαστε και, και αν χρειάζεται να παρθούν κάποια επιπλέον μέτρα. Ναι. Επί της ουσίας η γενικότερη εικόνα είναι ότι έχουμε μία σχετικά επιδείνωση, αυτό είναι, το καταλαβαίνουν όλοι. Mm-hmm. Παρόλα αυτά, τόσο οι νοσηλείες που αποτελούν και το πιο σκληρά στοιχεία που έχουμε και κριτήρια που έχουμε, παρότι ανεβαίνουν, είναι σε μια κατάσταση η οποία είναι ελεγχόμενη. Και από εκεί και πέρα, τα περισσότερα δεδομένα που είδαμε είναι ό,τι αφορά κυρίως αυτές τα θετικά κρούσματα που έχουμε συνανθρώπους μας οι οποίοι δεν αποτελούν και το κύριο, mm-hmm. την κύρια ομάδα την οποία στο τέλος νοσηλεύουμε. Mm-hmm. Τέθηκε θέμα, συζητήθηκε και το θέμα του εμβολιαστικού προγράμματος και το άνοιγμα της τρίτης δόσης και στους υπόλοιπους μέχρι και 18. Mm-hmm. Συζητήθηκε ότι είναι σημαντικό γιατί παραμένει ένας αριθμός σημαντικός συμπολιτών μας που είναι ανεμβολίαστοι, ότι θα πρέπει να προσπαθήσουμε και σε αυτούς να πάμε στην πρώτη δόση. Mm-hmm. Τώρα, δύσκολο εγχείρημα αυτό, κύριε Κωνσταντίνου. Δύσκολο εγχείρημα, γιατί όσοι δεν εμβολιάστηκαν εξακολουθούν και διατηρούν τις αμφιβολίες τους για τον εμβολιασμό, εν είναι ασφαλής ή όχι, και υπάρχει και αυτό το ποσοστό των αρνητών του εμβολίου που παραμένει. Εντάξει, ισχύει. Για τους αρνητές δυστυχώς δεν μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Καλό θα ήταν όμως, γιατί από προηγούμενες μελέτες αυτό ήταν περίπου στο 5%, ενώ παραμένουν γύρω στο 20%. Ανεμβολιαστή. Θα ήταν καλό αυτούς που ακόμα έχουν κάποιες αμφιβολίες να τους προσεγγίσουμε και να τους πείσουμε ότι ο εμβολιασμός είναι ένα από τα πιο σημαντικά όπλα που έχουμε για την αντιμετώπιση της πανδημίας. Ναι. Τώρα από εκεί και πέρα, πέραν από τον εμβολιασμό, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι τα βασικά μέτρα, οι μη φαρμακευτικές παρεμβάσεις όπως ονομάζονται, και αυτά αφορούν τις μάσκες, το πλύσιμο των χεριών, οι αποστάσεις μας, ο εξαρισμός των χώρων είναι πάρα πολύ σημαντική και είναι αυτά θα μας συνοδεύσουν για όλη την πορεία της πανδημίας. Η πανδημία δεν έφυγε, δυστυχώς. Ναι. Είναι ακόμα εδώ σε διάφορες εξάρσεις και υφέσεις και αυτά είναι τα βασικά μέτρα τα οποία δεν πρέπει ποτέ να ξεχνάμε. Επίσης είναι σημαντικό γιατί ένα από τα στοιχεία που αναλύθηκε είναι ότι βλέπουμε μια καθυστέρηση στη διάγνωση, γιατί ναι, έχουμε και τις εποχιακές λοιμώξεις του αναπνευστικού που όμως προσομοιάζουν και συχνά συχαίονται με τον κορονοϊό. Γι' αυτό, από τη λίμωξη από κορονοϊό. Γι' αυτό, ναι, όταν έχουμε μια τέτοια συμπτωματολογία, εφόσον παρέχεται και η δυνατότητα και του δωρεάν τεστ μέσω του συστήματος, μέσω των προσωπικών γιατρών, θα πρέπει να το εκμεταλλευτούν αυτό. Και όταν κάποιος εμφανίζει συμπτωματολογία, να μένει στο σπίτι και να πάει να κάνει το τεστ του. Δεν χρειάζεται να περιμένει 2-3 ημέρες και μετά να πηγαίνει να κάνει το τεστ και να βγαίνει θετικό. Κάπου εδώ μπαίνει και στην εξίσωση η προοπτική του self-test στο σπίτι. Έχει και αυτό ακριβώς, έχει και αυτό ίσως την έννοια του. Φτάνει να χρησιμοποιηθεί σωστά από τους συμπολίτες μας. Με την έννοια ότι αν έχει κάποια συμπτωματολογία, να κάνει αρχικά κάποιο τεστ από μόνος του στο σπίτι, αν δεν θέλει να ταλαιπωρηθεί και να πάει κάπου να το κάνει. Και αν βγει θετικό όμως, και εδώ έχει τη σημασία της σωστής χρήσης του, αν βγει θετικό να το επιβεβαιώσει με τις διαδικασίες που θα υπάρχουν, ώστε να ξέρουμε ότι όντως είναι θετικός και να παραμείνει στο σπίτι και όχι να το κρύψει και να συνεχίζει να κινείται κανόνικα. Ναι, καλά, εδώ δεν μπορεί να το εγγυηθεί κανείς ότι θα πάει να κάνει ένα επιβεβαιωτικό τεστ και να υπάρξει αναφορά για το κρούσμα. Ναι. Όχι. Γι' αυτό και αυτό είναι ένα συμπληρωματικό όπλο που μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε, αλλά δεν αποτελεί σίγουρα μια μείζωνα παρέμβαση που θα αλλάξει τη ροή της πανδημίας. Όλα αυτά όμως δεν υπάρχει κάποιο, από όλα τα μέτρα που λαμβάνουμε, δεν υπάρχουν πλέον, αν θέλουμε να συνεχίσουμε να έχουμε
μια κανονικότητα και να έχουμε και την οικονομία μας και, και να κινούμαστε κανονικά όπως παλιά, πρέπει με κάποιο τρόπο όλοι μας να συμπεριφερόμαστε σωστά. Μάλιστα. Να σας ρωτήσω και κάτι άλλο τώρα. Επειδή το γνωρίζουμε και εμβολιασμένοι μπορεί να είναι μεταδότες του ιού, αυτό το έχουμε ως δεδομένο. Και πάει και έρχεται συνεχώς το άλλο το σενάριο που έχει να κάνει με τα υποχρεωτικά τεστ στους εμβολιασμένους. Το βλέπετε να συμβαίνει σύντομα ή είναι κάτι το οποίο θεωρείται απομακρυσμένο? Το συζητήσατε? Δεν συζητήθηκε τόσο πολύ, έχει συζητηθεί τις προηγούμενες φορές. Η αλήθεια είναι ότι το τεστ στους εμβολιασμένους, καταρχήν να πούμε ότι οι εμβολιασμένοι είναι, μπορεί να κολλήσουν και μπορεί να μεταδώσουν. Αλλά γιατί κάτι που επίσης ξεχνάμε, ο εμβολιασμός δεν έγινε για να μην κολλήσουμε τον κορονοϊό. Ο εμβολιασμός μας έγινε για να μας προστατεύσει να μην πάμε στο νοσοκομείο. Ναι, αλλά το ξεχνάνε και χαλαρώνουν κάποιοι. Ναι. Σωστό. Γι' αυτό λέμε ότι τα βασικά μέτρα όπως είναι οι μάσκες και το πλύσιμο των χεριών και οι αποστάσεις, αυτά θα μας συνοδεύουν για όσο διαρκεί η πανδημία, είτε είμαστε εμβολιασμένοι είτε δεν είμαστε. Αυτό δεν αλλάζει. Και αυτό δεν άλλαξε ποτέ. Mm-hmm. Τώρα, σε ό,τι αφορά τα υποχρεωτικά τεστ, αυτή τη στιγμή έχουν εμβολιαστεί περίπου 600.000 συμπολίτες μας. Η πιθανότητα να κολλήσουν και να μολύνουν είναι πολύ πιο λίγη από τους συμπολίτες μας που επέλεξαν να μην εμβολιαστούν. Άρα δεν θα ήταν ένα αναλογικό μέτρο αυτή τη στιγμή να τους υποχρεώνουμε όλους σε εμβολιασμούς. Αυτό είναι προσωπική μου άποψη, όπως την έχω εκφράσει και στην Συμβουλευτική Επιστημονική Επιτροπή. Μάλιστα. Δεν αποτελεί δηλαδή θέση είτε της Επιτροπής ολόκληρης ή του Υπουργείου. Ναι, εντάξει. Λογικό. Λογικό. Δεν γίνεται να υπάρχει πάντοτε ομοφωνία ούτε στις αποφάσεις ούτε στις απόψεις. Άρα πρακτικά είναι σημαντικό όταν εμφανίσει ένας εμβολιασμένος συμπτωματολογία να μην θεωρήσει ότι εγώ είμαι εμβολιασμένος και δεν έχω COVID, άρα δεν θα, εξεταστώ, θα πάει να κάνει την εξέταση. Οι εμβολιασμένοι που είναι επαφές, δεν μπαίνουν καραντίνα, αλλά δεν αποκλείονται και τους στέλνουμε για τεστ, άρα τους ελέγχουμε ακόμα και αν είναι εμβολιασμένοι. Και με αυτή τη λογική ότι ένας εμβολιασμένος, αν δούμε αυτή τη στιγμή τις νοσηλίες μας, έχουμε περίπου το 60%, παραμένει το 60% των νοσηλευόμενων μας να μην είναι εμβολιασμένος. Αλλά διαφέρει ο σχετικός κίνδυνος. Έχουμε το 60% που είναι ανεμβολιαστοί σε μια ομάδα των 100.000 συνεμβολιτών μας που δεν έχουν εμβολιαστεί, σε αντίθεση με το 40% εμβολιασμένων που βλέπουμε και να νοσηλεύονται, σε ένα όμως πληθυσμό 600.000. Ο σχετικός κίνδυνος να καταλήξει στο νοσοκομείο είναι πολύ διαφορετικός. Κάτι τελευταίο, έτσι πολύ σύντομα, κύριε Κωνσταντίνου. Πολλοί λένε, επειδή πριν από λίγο καιρό αναφερόμαστε στην τρίτη δόση ως την αναμνηστική, πολλοί λένε, γιατί δεν μας το λένε καθαρά, ότι κάθε 6 μήνες θα μας καλούν να εμβολιαζόμαστε. Έτσι θα γίνει? Ή θεωρείτε ότι θα αλλάξει η κατάσταση και με την εισαγωγή φαρμάκων, είτε μονοκλονικά, που είναι δαπανηρά, ναι, αλλά παρασκευάζονται και άλλα φάρμακα αυτή τη στιγμή, ούτως ώστε να σταματήσει συνεχώς κάθε 6 μήνες αυτή η παρότρινση και η υποχρεωτικότητα στον εμβολιασμό? Προς το παρόν, στο πώς θα εξελιχθεί η πανδημία και όλη η ιστορία με τον κορονοϊό, είναι στα πλαίσια διαφόρων θεωριών. Η πιο επικρατούσα θεωρία λέει ότι όταν σιγά σιγά όλοι εμβολιαστούν, αποκτήσουν μία ανοσία και αρκετοί άλλοι μολυθούν από τον ιό, το τέλος της ημέρας θα μετατραπεί, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα ο ιός να μετατραπεί σε ενδυμικός και να χρειάζεται ίσως να τον περάσουμε μέσα στην εμβολία, να γίνει κάτι σαν τη γρήπη και να περάσει μέσα στο εμβολιαστικό μας πρόγραμμα και να τον εμβολιάζουμε μια φορά το χρόνο, ίσως. Αυτό είναι μια θεωρία και που φαίνεται να έχει και αρκετούς υποστήριχτες. Αλλά αυτό δεν μπορούμε να το ξέρουμε, γιατί αν δεν περάσει ο χρονικό διάστημα. Αυτό που ξέρουμε είναι ότι μετράνε τα δεδομένα όπως αυτά εξελίσσονται. Μάλιστα. Αυτή τη στιγμή ξέρουμε ότι στους 6 μήνες, στους 5-6 μήνες ξεκινάει και φθήνει η ανοσία μας και η προστασία μας που μας προσφέρει το εμβόλιο. Πιθανότατα στα πλαίσια του να κολλήσουμε πέφτει πολύ πιο πολύ, διατηρείται μια προστασία στο να μην χρειαστεί να νοσήσουμε βαριά και να χρειαστεί να πάμε νοσοκομείο. Αλλά αυτό αφορά κυρίως κάτω των 50-60. Άρα είναι πολύ σημαντικό οι άνω των 50-60 να πάνε να κάνουν την τρίτη δόση για να προστατευτούν στο να μην χρειαστεί να μπουν μέσα στα νοσοκομεία. Και σιγά σιγά και με το ότι σιγά σιγά θα πέφτουν οι ηλικίες και θα έρχεται
η δυνατότητα να εμβολιαστούν και οι υπόλοιποι με τρίτη δόση, σαν ενισχυτική δόση. Μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν πολλά εμβολιαστικά σχήματα σε άλλους ιούς που χρειάζονται τρεις δόσεις, όπως είναι το εμβόλιο της Ιπατήτας Β. Και ευελπιστούμε ότι όταν φτάσουν όλοι και να εμβολιαστούν, έχουμε μια σημαντική, ένα τείχος προστασίας σε όλους και με όλους όσους έχουν νοσήσει. Σιγά σιγά θα μπορέσουμε τον ιό να τον περιορίσουμε σε επίπεδα που να είναι ελεγχόμενο. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Κωνσταντίνου. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια.